Αρμενίας. Στις συνομιλίες που έγιναν στο Προεδρικό, ο Πρόεδρος Χριστόφιδες και ο Αρμένιος Πρόεδρος συμφώνησαν στην ανάγκη περαιτέρω ενίσχυσης των διμερών σχέσεων με ανάληψη επιπλέον πρωτοβουλειών. Κύπρος και Αρμενία μοιράζονται θέσεις ακόμα σε πολλά ζητήματα και στο θέμα αντιμετώπισης των υποχρεώσεων της Τουρκίας. Υποβροχή έγινε η τελετή υποδοχή στην Κύπρο του Προέδρου της Αρμενίας, Σερ Σαρκισιάν, ο οποίος πραγματοποιεί επίσημη επίσκεψη. Στρατιωτικό άγημα απέδωσε τιμές και ο Αρμένιος Πρόεδρος κατέθεσε στεφάνι στον Ανδριάντα του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Υπάρχουν πολλά περιθώρια για περαιτέρω ενίσχυση των διμερών σχέσεων, κυρίως στους τομείς της οικονομίας και του εμπορίου, εκτιμούν οι πρόεδροι και των δύο χωρών, εκφράζοντας βούληση για ενίσχυση της συνεργασίας. Υπέγραψαν κοινή πολιτική διακήρυξη διμερού συνεργασίας, ενώ οι υπουργοί των δύο χωρών υπέγραψαν τρεις συμφωνίες για συνεργασία στους τομείς του τουρισμού, της δημόσιας υγείας και της ιατρικής επιστήμης και για αποφυγή διπλής φορολογίας σχετικά με φόρους στο εισόδημα. Πρόεδρος Χριστόφιας και Αρμένιος Πρόεδρος τόνισαν τους στενούς και φιλικούς δεσμούς των χωρών τους. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο Σαρκισιάν και τον αρμενικό λαό για την χρονική, διαχρονική και στη βάση αρχών στήριξη της Αρμενίας στον αγώνα του κυπριακού λαού, η απαλλαγή από την τουρκική καθοχή και τον επιχεισμό και η επανένωση της Κύπρου στη βάση μιας διζωνικής επικοινωνικής ομοσπονδίας. Ο Αρμένιος Πρόεδρος αναφέρθηκε στις αρμενοτουρκικές σχέσεις εντοπίζοντας απουσία τουρκικής βούλησης για εξομάλυνση παρά τις κινήσεις της χώρας του. Τάχθηκε υπέρ της ένταξης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπό όρους που άπτονται και της Κύπρου. Εμείς επικροτούμε τη θαραλέα στάση της κυβέρνησης της Αρμενίας και του φίλου Προέδρου για εξομάλυνση των σχέσεων με τη γειτονική Τουρκία. Μετά τις συνομιλίες που είχαν στο Προεδρικό Μέγαρο, οι Πρόεδροι Κύπρου και Αρμενίας μετέβησαν στο ΚΕΒΕ για το επιχειρηματικό φόρουμ. Στις ομιλίες τους επεσήμαναν το σημαντικό ρόλο που μπορούν να διαδραματίσουν οι επιχειρηματίες, αλλά και ότι υπάρχουν πολλά που μπορούν να γίνουν στους βασικούς εμποροοικονομικούς τομείς. Στις 2 το μεσημέρι, ο Πρόεδρος της Αρμενίας μετέβη στην Ιερά Αρχιεπισκοπή και συναντήθηκε με τον Αρχιεπίσκοπο Χρυσόστομο. Η Εκκλησία μας εδώ έχει άριστες σχέσεις με τους Αρμενέους της Κύπρου, όπως είπα και στους ίδιους, αλλά και στον Πρόεδρο σήμερα, ότι τόσο η πόρτα της Αρχιεπίσκοπης όπως και η πόρτα του γραφείου είναι ανοιχτές και είμαστε στη διάθεσή τους. Το απόγευμα οι Υπουργοί Εξωτερικών Κύπρου Αρμενίας είχαν συνάντηση και συνομιλίες. Εξάλλου εγκαινιάστηκε το απόγευμα στο Υπουργείο Παιδείας έκθεση αρχείων χειρογράφων με την ευκαιρία της επίσκεψης του Προέδρου της Αρμενίας.